Σύμφωνα με έρευνα που διεξήχθη ανάμεσα σε εγγεγραμμένους οπαδούς του Τραμπ, το 73% εξ αυτών δήλωσε ότι οι εκδηλώσεις διαμαρτυρίας που έγιναν σε προεκλογικές συγκεντρώσεις του Τραμπ χρηματοδοτήθηκαν και οργανώθηκαν από τον δισεκατομμυριούχο George Soros, ενώ περισσότεροι από τους μισούς πίστευαν ότι αν εκλεγόταν η δημοκρατική υποψήφιος θα εφαρμοζόταν ο μουσουλμανικός νόμος της Σαρία στην πολιτεία της Καλιφόρνια. Τι ονομάζουμε ψευδείς ειδήσεις? Οι ψευδείς ειδήσεις, τα fake news, είναι ιστορίες, οι οποίες παρουσιάζονται κυρίως ως δημοσιογραφικές. Είναι όμως κατασκευασμένες εσκεμμένα για να εξυπηρετήσουν κάποιο σκοπό. Ψευδείς, συχνά εντυπωσιακές πληροφορίες που διαδίδονται υπό το πρόσχημα της είδησης. Το Πανεπιστήμιο Στάνφορντ διεξήγαγε έρευνα σε 7.800 μαθητές και φοιτητές σε 12 πολιτείες των Ηνωμένων Πολιτειών για να διαπιστώσει την ικανότητά τους να αξιολογήσουν πηγές πληροφοριών. Οι ερευνητές δήλωσαν σοκαρισμένοι από τη σχεδόν καθολική αδυναμία των νέων να αξιολογήσουν ακόμα και το αν μια είδηση ήταν είδηση ή καμουφλαρισμένη διαφήμιση προϊόντος ή υπηρεσίας. Οι ψευδείς ειδήσεις έχουν κατά 70% περισσότερες πιθανότητες να διαδοθούν από τις πραγματικές. Ταξιδεύουν 6 με 7 φορές γρηγορότερα. Μια ψευδής είδηση για την πολιτική ταξιδεύει 3 φορές ταχύτερα από μια ψευδή είδηση για όποιο άλλο θέμα. Ο σκοπός της ύπαρξης των ψευδών ειδήσεων μπορεί να είναι εμπορικός, όπως η προώθηση ενός προϊόντος, η δημιουργία κίνησης, traffic προς μια ιστοσελίδα, τα γνωστά μας clickbaits. Μπορεί να είναι όμως και πολιτικός, παραπληροφόρηση δηλαδή, διαμόρφωση κοινής γνώμης, επηρεασμός της εκλογικής συμπεριφοράς. Είμαστε λοιπόν ευκολόπιστοι ή απλώς ηλίθιοι? Στην πραγματικότητα, είμαστε διανοητικά τσιγκούνιδες και προτιμούμε να αρκούμαστε στη διαίσθηση παρά να μπαίνουμε στη διαδικασία της λογικής ανάλυσης. Προσπαθήστε να απαντήσετε στο ερώτημα πόσα ζώα από κάθε είδος πήρε ο Μωυσής στην Κιβωτό. Κι όμως, ένας στους δύο απάντησε 2. Και όχι ότι δεν ήταν ο Μωυσής ο καραβοκύρης, αλλά ο Νόε. Αυτό ονομάζεται Moses Illusion, είναι η ψευδαίσθηση του Μωυσή. Μια αφηρημάδα βιβλικών διαστάσεων όμως που συνοψίζει την τάση που έχουμε να αποφεύγουμε τις λεπτομέρειες. Αν μάλιστα αυτός που λέει κάτι έχει οικείο και όχι δυσπρόφερτο όνομα, τόσο αυξάνονται οι πιθανότητες να τον πιστέψουμε. Αν μάλιστα η είδηση είναι δοσμένη με πολύ εύληπτο και κατανοητό τρόπο, τότε αυξάνεται η γνωστική εφράδια του ισχυρισμού. Γίνεται δηλαδή πιο πιστευτός. Αυτή η νοητική τεμπελιά εξηγεί και γιατί όσο περισσότερο προσπαθεί κάποιος να διαψεύσει μια ψευδή είδηση, τόσο ισχυροποιείται το ψέμα. Όσο περισσότερο επιχειρηματολογεί κάποιος υπέρ των εμβολίων, για παράδειγμα, τόσο περισσότερο επαναλαμβάνεται το αρχικό ψέμα, αυξάνεται η οικειότητα με αυτό που έχουμε ακούσει και η διάψευση δεν λειτουργεί καθόλου. Και τι κάνουμε? Σε μια τέτοια περίπτωση εξηγούμε την απάτη που κρύβεται πίσω από το αντιεμβολιαστικό κίνημα. Δεν φτάνει να πούμε ότι η σελήνη δεν είναι φτιαγμένη από τυρί. Πρέπει να πούμε και ότι είναι από πέτρα. Το πώς προκλήθηκαν οι κρατήρες είναι μια άλλη υπόθεση. Σκεπτόμαστε πριν αναδημοσιεύσουμε. Κάνει καλό στη δημοκρατία.